Πάμε στην τηλεφωνική γραμμή. Έχουμε τον Υπουργό Εσωτερικών Κωνσταντίνο Πετρίδη. Κύριε Υπουργέ, καλό μεσημέρι. Ναι, καλό μεσημέρι, κύριε Φινικαρή. Λοιπόν, σήμερα συνεχίζεται η καταγραφή των ζημιών και αναμένεται να ολοκληρωθεί σύντομα, κύριε Υπουργέ. Αναμένεται να σας δώσω μια εικόνα που ναι. Και εγώ τώρα την έχω λάβει. Μιλούμε περίπου για 147 υποθέσεις αυτή τη στιγμή. Ναι. Ενώ η αρχική εικόνα ήταν για 50 ή 60 σπίτια τα οποία έχουν επηρεαστεί. Συν το χρόνο κατατέθηκαν και άλλες αιτήσεις μέσω των τοπικών αρχών. Έχουν φτάσει στις 147 υποθέσεις. Έχει γίνει λεπτομερής καταγραφή των 127 περίπου και έμειναν ακόμη περίπου 20 κατοικίες τις οποίες αγωνίζονται τα συνεργεία μας να τις επισκεφτούν ώστε να τελειώσει το συντομότερο δυνατό η καταγραφή. Ναι. Επίσης, όσον αφορά τις ασφάλειες, περίπου το 65% των οικιών που έχουν ήδη καταγραφεί έχουν ασφάλειες, έχουν δικές τους ασφάλειες. Ναι. Έτσι με την καταγραφή μπορούν να αποταθούν και στις ασφάλειες ούτως ώστε γρήγορα να μπορούν μέσω της ασφάλισης να αρχίσουν και τις επιδιορθώσεις. Ναι. Διευκρινίστε μας κάτι, κύριε Υπουργέ. Όσα σπίτια έχουν ασφαλιστική κάλυψη δεν πρόκειται να αποζημιωθούν από το κράτος. Το κράτος θα αποζημιώσει όσους δεν έχουν ασφαλιστική ναι. κάλυψη. Νομίζω αυτό είναι αυτονόητο. Ναι. Δεν μπορεί κάποιος να λάβει αποζημίωση ή βοήθεια και από την ασφαλιστική εταιρεία και από το κράτος για το ίδιο πράγμα. Ναι. Χτες ανακοινώσατε μια προκαταβολή ύψους 2.000 ευρώ για όλους τους πληγέντες. Αυτό αφορά ναι. όλους, ανεξαρτήτως ασφαλιστικής κάλυψης ή όχι? Αυτό αφορά όλους, αλλά θα είναι έναντι της αποζημίωσης. Έναντι της αποζημίωσης. Ενδεχομένως, ναι. Ναι. Δεν θα αποζημιωθεί δύο φορές. Και απλώς, ο λόγος που το κάναμε αυτό, κύριε Φινικάρη, ναι. είναι πολύ απλός. Θέλαμε πολύ άμεσα, με μεγάλη αμεσότητα, να δώσουμε κάποια βοήθεια, ούτως ώστε να μπορεί κάποιος να προχωρήσει άμεσα σε κάποιες επιδιορθώσεις, αν ο ίδιος δεν έχει τους πόρους εκκρεμούσης της καταγραφής και μιας διαδικασίας έγκρισης προϋπολογισμού. Ναι. Έτσι είπαμε ότι αύριο θα πάρουμε αυτή την πρόταση στο Υπουργικό Συμβούλιο, θα δοθούν οι 2.000, μέχρι 2.000, για τον καθένα κάποιος μπορεί να χρειάζεται πιο λίγα ναι. και θα είναι σε σχέση με την αποζημίωση την ολική που θα πάρει. Σε περίπτωση που οι ζημιές είναι πάρα πολύ μεγάλες, κύριε Υπουργέ, μπορεί να έρθει το κράτος να καλύψει ολόκληρη τη ζημιά σε κάποιον που δεν έχει ασφαλιστική κάλυψη? Ως επιτοπλίστων δεν μιλούμε για ζημιές εκατοντάδων χιλιάδων. Ναι. Ως επιτοπλίστων μιλούμε για πολύ πιο μικρές ζημιές, αφορούν πορτοπαράθυρα, αφορούν παράθυρα, τζαμαρίες που έχουν σπάσει. Ναι, κάποια έχουν προβλήματα με τις στέγες τους, αλλά δεν διαφαίνονται ιδιαίτερα δομικά προβλήματα, δηλαδή να έχουν στατικά θέματα ή δομικά προβλήματα οικίες, οι οποίες θα πρέπει να έχει αυτό το κόστος. Φυσικά θα έχουμε μια πιο πλήρη εικόνα όταν συμπληρωθεί η καταστροφή, αλλά η πρόθεσή μας είναι να τύχουν όλες τις βοήθειες με βάση των δικών μας εκτιμήσεων και με βάση των κατάλογων τιμών μονάδων που έχουμε ετοιμάσει ως Υπουργείο και ισχύει για όλες τις επαρχίες και για όλες τις καταστροφές λόγω ακραίων καιρικών φαινομένων. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, μια και σας έχουμε στη γραμμή, σήμερα υπάρχει ένα κλιμάκιο της Κομισιόν σε τεχνοκρατικό επίπεδο για το θέμα του μεταναστευτικού. Αν μπορείτε να μας πείτε, πρωτού κλείσουμε, δύο λόγια για το τι αναμένετε από αυτή την σύσκεψη που γίνεται εδώ στη Λευκωσία, αν αναμένετε κάποια επιπρόσθετη βοήθεια από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό, για να ενημερώσουμε για τον κόσμο, είναι το τεχνικό κλιμάκιο το οποίο έχει αποσταλεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή με οδηγίες του Επιτρόπου Μετανάστευσης κ. Δημήτρη Αβραμόπουλου, που επισκέφθηκε την Κύπρο μετά από δική μας έκκληση. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που άμεσα έχει αποστείλει αυτό το κλιμάκιο και μάλιστα σε ανώτατο επίπεδο. Είναι ένα πληρωτής Γενικός Διευθυντής της Διεύθυνσης Μετανάστευσης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κ. Χάιμον Μόρτ, μαζί με μια αρκετά μεγάλη ομάδα. Οι υπηρεσίες όλες οι δικές μας, από το Υπουργείο Δικαιοσύνης, από το Τμήμα Μετανάστευσης, από την Υπηρεσία Ασύλου, από το Ευρωπαϊκό Προγράμματα, έχουν ολοήμερες επαφές και συσκέψεις μαζί με την ομάδα της Επιτροπής, ούτως ώστε να
βοηθηθούμε και με τεχνογνωσία και να βελτιώσουμε το σύστημα, ενδεχομένως και με τεχνική βοήθεια για βελτίωση κάποιων υποδομών, τις οποίες χρειαζόμαστε όπως στο Πουρνάρα, αλλά πολύ περισσότερο για να βελτιώσουμε και το δικό μας το σύστημα με βάση και καλές πρακτικές. Και πρέπει να πω ότι όντως είναι πάρα πολύ επικοδομητική αυτή η συζήτηση που συνεχίζει να διεξάγεται, χωρίς φυσικά να σημαίνει ότι θα λυθεί το πρόβλημα μας εν ελλείψη, εν απουσία μάλλον, ενώ μιας πλήρους αναθεώρησης του κανονισμού του Δουβλίνου για το μεταναστευτικό, που αυτό συζητείται σε πολιτικό και όχι σε τεχνικό επίπεδο. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.